Αρχίδια εδώ. Βολτό θα το σοκολάει αυτό το πράγμα. Το ερπίθιο ήθελε και να σου λέω εγώ. Μαλάκα έχει κολλήσει πίσω ρε μαλάκα, πίσω ρε μαλάκα. Από πίσω κίνητο είναι. Πού θα κολλήσει. Το μπέρδο. Μπέρδο το μπέρδο. Τώρα θα ανοίξει το τρακτέρ σφυλά. Ωραία, θα ανοίξει το τρακτέρ σφυλά και από πίσω και να γράφει και τα άλλο. Τώρα να φύγει και τα τρία. Και να φύγει και μόλι φύγει να κάνει πίσω ο πατέρας το δεχόμενο κάτι. Με βρίζει, έντραβα βίντεο. Όπα πες, όπα. Όπα. Κολόμπα, η οδηγήτρια. Σαν πιο Χάρλεϊ. Νιου Χόλαντ. Πώς το βρίσκεις να πω, σαν πιο Χάρλεϊ. Όχι, έλα Χάρλε, έλα Χάρλε. Εντάξει. Ha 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 ha!